Παιδικές δηλητηριάσεις, το άγχος και η αγωνία των γονέων, ειδικά στις μικρές ηλικίες. Συνηθέστερα η κατάποση τσιγάρου, απορρυπαντικών και μεγαλύτερες δόσεις φαρμάκων. Οι παιδικές δηλητηριάσεις για το 2015 είναι τα τελευταία στοιχεία που έχει δώσει το Κέντρο Δηλητηριάσεων. Έχει αναρτήσει στο site και που μπορεί κάποιος να τρέξει και να δει. Οι παιδικές δηλητηριάσεις λοιπόν αφορούν το 60% του συνόλου των δηλητηριάσεων και τα παιδιά που έχουν δηλητηριαστεί, που έχουν ζητήσει βοήθεια. Από το Κέντρο Δηλητηριάσεων οι περιπτώσεις ήταν 13.880 στο σύνολο του 2015 ετησίως και αν ανατρέξουμε και στα παλιότερα χρόνια, περίπου οι αριθμοί είναι οι ίδιοι κάθε φορά. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι το αξιοσημείωτο είναι ότι οι παιδικές δηλητηριάσεις αφορούν το 92% των περιπτώσεων. Οι δηλητηριάσεις σε παιδιά αφορούν την ηλικία του 1 έως 5 ετών. Αυτή η ηλικία, δηλαδή το 1 έως 5 ετών, στα 100 παιδιά, στα 92 είναι 1 έως 5 ετών. Ναι, γιατί είναι η ηλικία που είναι περίεργα, να δοκιμάσουν. Ναι, αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, ότι τα παιδιά γνωρίζουν τον κόσμο μέσω του στόματος, από τις δοκιμές που κάνουν στο κάθε είδος που βρίσκουν, το βάζουν κατευθείαν στο στόμα τους, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να πάρουν κάποια ουσία η οποία είναι δηλητηριώδης. Και δηλητηριώδης ουσία, να θυμίσω ότι μπορεί να είναι οποιαδήποτε ουσία κυκλοφορεί γύρω μας. Το θέμα αναλύθηκε διεξοδικά σε ημερίδα του Καραμανδανίου και τα συμπεράσματα τόσο από τους εργαζόμενους όσο και από το Κέντρο Δηλητηριάσεων παρουσιάζουν ενδιαφέρον. Για κάθε δηλητηρίαση που συμβαίνει σε παιδί κάτω των 5 ετών, υπεύθυνος πάντα είναι ένας ενήλικας. Πάντα. Δεν υπάρχουν αντίδοτα για όλες τις δηλητηριάσεις, υπάρχουν αντίδοτα, αλλά όχι για τα πάντα. Και ότι κάθε φάρμακο, μάλλον κάθε ουσία, είναι εν δυνάμει δηλητήριο. Εκείνο που την κάνει να είναι φάρμακο ή δηλητήριο είναι η δόση που θα του χορηγήσει. Άρα, αν ένα παιδί πιει ένα μπουκάλι ντεπών, είναι δηλητήριο. Αν πιει όμως μία δόση 5 ml ντεπών, είναι φάρμακο. Θέλω να πω ότι η ισορροπία αυτού, το πότε θα καταλήξει το ένα, να γίνει δηλητήριο από ίαμα, είναι τελικά η δοσολογία που θα του δώσει. Και θυμηθείτε έτσι έτσι, να υπάρχει στο μυαλό μας των περισσότερων, γιατί 1.832 δηλητηριάσεις συνέβησαν το 2015 που υπάρχουν τα στοιχεία σε παιδιά μέχρι ηλικίας 10 ετών από τσιγάρο, μάση τσιγάρου, νικοτίνη. Το σίγουρο είναι ότι οι γονείς θα πρέπει να είναι ιδιαιτέρως προσεκτικοί και να απομακρύνουν τα επικίνδυνα αντικείμενα και απορρυπαντικά από σημεία που έχουν πρόσβαση τα παιδιά.